τίποτα. Έχω μία υπόθεση να διεκπαιρεώσω. Τι υπόθεση? Να αγαπηθώ από εσένα. Είστε με τα καλά σας, κυρία Ροκούγιο? Το όνομά μου είναι Γιασούκο. Δεν είμαι υποχρεωμένος να σας αποκαλώ με το μικρό σας όνομα. Σε γητεύω. Μην είστε τόσο ψυχρός μαζί μου. Είναι η πρώτη φορά που σας βλέπω να χάνετε έτσι την περηφάνεια σας. Περίεργο. Νιώθω πως δεν με ακουμπάει ανθρώπινο πλάσμα και παρόλα αυτά δεν μπορώ να κουνήσω τα πόδια μου. Από την αρχή δεν είχα περηφάνεια. Έπρεπε να το είχατε ομολογήσει νωρίτερα. Ίσως τα πράγματα να είχαν διαρκέσει λίγο περισσότερο. Εσύ φταίς που δεν το κατάλαβες. Δεν είχες καταλάβει πως τα μάτια μου είχαν χάσει την περηφάνεια τους εδώ και καιρό. Το πιο χαρακτηριστικό σημάδι ότι μια γυναίκα έχει χάσει την περηφάνεια της είναι όταν μιλάει με έπαρση. Μια γυναίκα επιθυμεί πολύ να γίνει βασίλισσα, επειδή μια βασίλισσα έχει πολύ περισσότερη περηφάνεια για να χάσει. Τα γόνατά σου είναι ένα κρύο σκληρό μαξιλάρι. Γιασούκο! Ένα κρύο σκληρό μαξιλάρι. Ένα μαξιλάρι που δεν θα ζεσταθεί ποτέ. Το μαξιλάρι μου γίνεται ζεματιστό. Αμέσως μόλις ακουμπήσω το κεφάλι μου πάνω του. Και το κεφάλι μου αναζητάει το κρύο μακριά από την καύστα του μαξιλαριού. Ακόμα και ένας άνθρωπος που θα μπορούσε να περπατήσει πάνω στην καυτεριά μου της ερήμου, δεν θα μπορούσε να περπατήσει πάνω στο μαξιλάρι μου. Παρακαλώ, προσέξτε. Γίνομαι πολύ αδύναμος όταν ξυπνάει ο ήχτος μέσα μου. Παντρεύτηκε στην Αόη από ήκτο, έτσι δεν είναι? Μην βγάζετε τόσο πιεστικά συμπεράσματα. Σε παρακαλώ, μην με καταλήγεις. Σας έχω καταλήψει εδώ και πολύ καιρό. Ακόμα μ' αγαπάς. Ήρθες εδώ για να μου πεις αυτό? Νόμιζα πως είπες ότι ήρθες για να βασανίσεις την Αόη. Σκόπευα να σκοτώσω συγχρόνως δύο πουλιά με μία έξτρα. Δεν είναι αυτό που έρχεται από εκεί πέρα? Αυτή είναι η πρώτη φορά που έρχεσαι στο εξοχικό μου σπίτι. Έτσι δεν είναι? Είναι δίπλα στη λίμνη, κάτω από το βουνό. Σε λίγο θα μπορέσεις να δεις τη στέγη πίσω από αυτή την συστάδα των δέντρων. Είναι μια αχνοπράσινη στέγη.